Κοίτα, μια μέρα ζητάνε εκδίκηση γιατί με λιγορεύουν ντυμένοι καρναβάλια. Ένα ταξίδι με άσχημη κατάληξη. Μια μέρα πριν από την άνοιξη. Παίρνει ευθύνες που ψάχνουν για ανάληψη και η κυβέρνηση κάνει συγκάλυψη. Πόσοι νεκροί από ανάφλεξη τρένουν πριν από την άφηξη. Φαίνουν ευθύνες για ανάληψη. Λες ο Κούλης γαμιέται, μα γαμιέσαι κι εσύ. Όταν ο κορονοϊός έκανε εμφάνιση και εκατομμύρια μπήκαν τότε στην κάλυψη. Και με τηλεοπτική εξαπάτηση έβαλαν στόχο να φημώσουν την άρνηση. Νέα μέτρα βάζανε ασταμάτητη. Μένουμε μέσα, μάρκετινγκ για φυλάκιση. Εμβόλια σου δείχνουν για τη θωράκιση. Κοίτα στα κανάλια, νεκρούς κάνουνε άθληση. Στη λέξη, αν θες να κάνεις άθληση, μα φόρα πάντα μάσκα κορεάτικη. Και γύρνα σπίτι σου πριν απ' τις 9.30. Παλιά μέναν συγκάτοικοι, τώρα μένουν υπάλληλοι. Και έχουν πτυχίο, μα θεωρούνται αγράμματοι. Γίνεται διάκριση πλέον, αν έχεις άποψη. Είναι παράνομη κάθε συνάθρηση και κάθε αντίθετη ανάρτηση για δίθεν θανάσιμη ασθένεια με ελάχιστη. Πέθαιναν, συγγνώμη για την αγανάκτηση, μα δεν θα κάνω ανάκληση. Κάνουν stories οι άχρηστοι κι δίθεν γίνονται φόνοι με συγκατάθεση. Δικοί τους αντί να κάνουν κατάθεση ψήφου για μια απάντηση στην κυβέρνηση σκύβουν. Και με πίδα ορθάνοι τι κάνουν πόλοι πάλι και βήχουν. Ένα ταξίδι με άσχημη κατάληξη. Μια μέρα πριν από την άνοιξη. Παίρνει ευθύνες που ψάχνουν για ανάληψη και η κυβέρνηση κάνει συγκάλυψη. Πόσοι νεκροί από ανάφλεξη τρένουν πριν από την άφηξη. Φαίνουν ευθύνες για ανάληψη. Λες ο Κούλης γαμιέται, μα γαμιέσαι κι εσύ. Attention whores,